Το Underwater Bubble Show είναι μια παράσταση για όλη την οικογένεια που συνδυάζει θέατρο, χορό, παντομήμα, ακροβατικά, κουκλοθέατρο και μαγεία. Η υπόθεση αφορά το ταξίδι του κύριου Β σε έναν υποβρύχιο κόσμο γεμάτο φανταστικά πλάσματα. Σάββατο στις 5 το απόγευμα και Κυριακή στις 11 το πρωί στο Christmas Theater. Η ταινία Gertrude παρουσιάζει την ιστορία μιας γυναίκας που επιλέγει την απόλυτη αφοσίωση στον έρωτα, αρνούμενη τον συμβιβασμό στη ζωή της. Η Γερτρούδη, παντρεμένη με έναν συναισθηματικά απόντα πολιτικό, επανασυνδέεται με έναν παλιό της έρωτα και γνωρίζει έναν νεότερο ποιητή. Προβολή το Σάββατο στις 7 το βράδυ στο στούντιο New Star Art Cinema. Για όσους μείνουν σπίτι, προτείνουμε το μπαλέτο Καριοθράφστης στο YouTube.